Σταύρο, Σταύρο, έρχομαστε ξανά κοντά σου. Είμαστε έτοιμοι να σε ακούσουμε. Καλημέρα, Σταύρο, κυρίες και κύριοι. Προηγουμένως δεν σας ακούγαμε. Κανένα πρόβλημα. Κάνουμε τα πρώτα μας θέματα από τον κορονοϊό στην επαρχία. Χθες διενεργήθηκαν 873 εξετάσεις και εντοπίστηκαν 10 θετικά αποτελέσματα από τα rapid test, με το ποσοστό θετικότητας να φτάνει το 1,15%. Να σημειωθεί, Σταύρο, ότι από σήμερα μέχρι 31 Ιανουαρίου, σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου Υγείας, το πρόγραμμα ελέγχου των εργαζομένων θα γίνεται παράλληλα με το πρόγραμμα ελέγχου του γενικού πληθυσμού. Συνεπώς, σήμερα στην επαρχία μας θα λειτουργήσουν 11 σημεία δειγματοληψίας από τις 8 το πρωί μέχρι τις 6:30 το απόγευμα στο πολιτιστικό κέντρο Αγίου Γεωργίου Κοντού, στην Εκκλησία Αποστόλου Βαρνάβα στην περιοχή Κρασά, στην αίθουσα πνευματικού κέντρου Αγίου Σάβα στα Λιβάδια, στο Δημοτικό Αμφιθέατρο Δρομολαξάς, στο οίκημα Σωματείου Ομόνιας Αραδίπου στην Αραδίπου. Από τις 8 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι στο οίκημα Παλαιού Παντοπολίου στην Ξυλοτύμπου, στο πολιτιστικό κέντρο στην Κοφίνου, στην κλειστή αίθουσα αθλοπαιδιών στην Αθιένου, και από τις 1:30 μέχρι τις 6:30 το απόγευμα στο Κοινοτικό Συμβούλιο Ορμίδιας, στο Κοινοτικό Ιατρείο στον Κόρνο και στο Παλαιό Κοινοτικό Συμβούλιο Ρόκλινης στην Οδό Αρμονίας 1. Να αναφέρουμε, Σταύρο, κυρίες και κύριοι, πως στις τελευταίες 24 ώρες η αστυνομία στην επαρχία μας προχώρησε σε 1063 ελέγχους σε υποστατικά και πολίτες και προέκυψαν 19 καταγγελίες. Καταγγέλθηκαν 19 πολίτες οι οποίοι κυκλοφορούσαν χωρίς την εξασφάλιση έγκρισης μέσω του συστήματος SMS ή δεν είχαν στην κατοχή τους τα απαραίτητα έντυπα κυκλοφορίας. Και το θέμα που ετοιμάσαμε για σας σήμερα, το Δημοτικό Συμβούλιο Λάρνακας σε συνεδρία του έγκρινε τη μελέτη στρατηγικής βιώσιμης αστικής ανάπτυξης για την πόλη και την ευρύτερη περιοχή της Λάρνακας την περίοδο 2021-2030 και περιλαμβάνει τους Δήμους Αραδίπου, Λιβαδιών, Δρομολαξάς, Μενεού, Αθιένου, Λάρνακας και Κοινοτικού Συμβουλίου Βορόκλινης. Να αναφέρουμε, Σταύρο, πως η στρατηγική επικεντρώνεται σε τρεις βασικούς άξονες προτεραιότητας. Είναι η Λάρνακα γαλάζια πόλη, η Λάρνακα πράσινη πόλη και η Λάρνακα ανθρώπινη πόλη. Να αναφέρουμε πως τα έργα δεκαετίας θα κοστίσουν 324 εκατομμύρια και θα συγχρηματοδοτηθούν από τα ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο, να είσαι καλά. Καλή σου μέρα, καλή συνέχεια.